Welcome on board! Το βλέπετε. Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο. Τι κάνετε, πώς είσαστε? Εγώ καλά, λίγο κουρασμένος. Φαίνεται νομίζω και από τα μάτια μου. Μας έχει πάει αυτό το μήνα από αρχές του μηνός λίγο περίεργα. Πολύ stand-by, πολύ λιμάνι. Δεν έχουμε ηρεμήσει. Αλλά εντάξει, πιστεύω να αλλάξει λίγο αυτό με τα ταξίδια και να πάει καλύτερα. Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο. Αυτό το βίντεο είναι Q&A Part 2, το δεύτερο μέρος. Το Part 1 δείτε το όποιοι δεν το έχετε δει και πάμε να απαντήσουμε ερωτήσεις που κάνατε και ερωτήσεις που μου έχουν στείλει αρκετά παιδιά στο Instagram. Συγκεκριμένα έτσι πολλοί που είναι στις σχολές και πρόκειται να πάνε εμποροπλιάρχων ή που ετοιμάζονται για το πρώτο τους εκπαιδευτικό. Οπότε πάμε να απαντήσουμε. Ξεκινάω το βίντεο σε εξωτερικό χώρο, λογικά μετά θα προχωρήσω μέσα. Λοιπόν, πάμε πρώτη ερώτηση, που απασχολεί αρκετό κόσμο και λογικό είναι. Εντάξει, 2026 έχουμε παιδιά, προχωράμε. Τι γίνεται με το ίντερνετ στο καράβι? Και εμένα με απασχολεί αυτό, δεν το κρύβω. Λοιπόν, με το ίντερνετ τι παίζει? Έχουμε δορυφορική σύνδεση. Όλα τα καράβια, παρένθεση, που ταξιδεύουν εξωτερικό, έχουν δορυφορική σύνδεση. Τώρα, έχει η εταιρεία ένα πρόγραμμα, το οποίο αγοράζουμε κάρτες, έχει το 1 GB, $15, αν θυμάμαι καλά, ναι, $15. Οπότε θέλει λίγο προσοχή στην χρήση, γιατί δεν είναι τώρα, δηλαδή να κάνεις scroll στα social και τέτοια, θέλει λίγο προσοχή στη χρήση του. Οπότε έχουμε αυτού του καραβιού και μετά, παιδιά, η SIM σου λύνει τα χέρια. Θα μου πεις τώρα, η SIM δεν πιάνει όταν είσαι εν πλώ μεσοπέλαγα, όπως είμαστε εμείς τώρα εδώ πέρα. Ναι, οκ, εδώ χρησιμοποιείς το δορυφορικό του καραβιού. Αλλά τι γίνεται, με την SIM, άμα πας σε μικρό καράβι, τέτοιο size ας πούμε, μικρό εννοώ, ας πούμε, LR1 ή Panamax, κάπως έτσι να το καταλάβετε, πιάνει συχνά λιμάνι. Δηλαδή, εμείς τώρα ανά 3 μέρες είμαστε σε λιμάνι. Οπότε, εκεί βολεύει η SIM. Κατεβάζεις ένα προγραμματάκι και έχεις ίντερνετ. Σου λύνει τα χέρια. Άμα είσαι εν πλώ, χρησιμοποιείς την κάρτα του καραβιού. Οπότε, έχουμε το 1 GB $15 και η συγκεκριμένη εταιρεία που είμαι εγώ κάθε μήνα μας δίνει και 1 GB δώρο. Αυτό το σύστημα έχουμε εδώ πέρα. Τώρα σε άλλες εταιρείες έχω ακούσει από συναδέλφους, έχουν άλλες χρεώσεις, άλλη ποσότητα δεδομένων, άλλα συστήματα. Μπορείτε να γράψετε από κάτω στα comments, όποιοι είστε σε άλλη εταιρεία, το τι έχει κάθε εταιρεία δικιά σας, παιδί μου, σχετικά με το ίντερνετ. Πάμε ερώτηση δεύτερη, που έτσι με έχετε ρωτήσει και έχω δει και σε σχόλια αρκετά, τι γίνεται αν αρρωστήσεις? Παιδιά, την έκατσες. Λοιπόν, αν αρρωστήσεις, είναι ένα θεματάκι, δεν υπάρχει γιατρός στο πλοίο. Έχει ο καπετάνιος και ο υποπλοίαρχος, έχουν κάνει κάποια ιατρικά. Αλλά εντάξει, τώρα μην φανταστείτε, ρε παιδί μου, τρομερά πράγματα, βασικές γνώσεις. Άμα πάθεις κάτι σοβαρό, ερχόμαστε σε επικοινωνία με εξωτερικό ιατρό. Έχει ένα σύστημα η εταιρεία, ρε παιδί μου, που έρχεσαι σε επικοινωνία. Λες στον γιατρό τι συμπτώματα έχει ο ασθενής και σου λέει, ας πούμε, δώσ' του την τάδε φαρμακευτική αγωγή από τα φάρμακα που έχουμε μέσα στο καράβι. Έτσι λειτουργεί. Άμα είναι κάτι πολύ σοβαρό μακριά από εμάς, να μην τύχει σε κανέναν, κάνεις αλλαγή πορείας και κοιτάς πού είναι ο πλησιέστερος προορισμός για να φτάσεις, να πας γρήγορα εκεί να βγει έξω ο ασθενής. Το ακραίο σενάριο. Αλλά εντάξει, γενικά να ξέρετε, πριν το κάθε μπάρκο η εταιρεία σε στέλνει και κάνεις εξετάσεις. Οπότε έχεις μια γενική εικόνα, εάν τρέχει κάτι, να προλάβεις ή να μην φύγεις μπάρκο ή να κάνεις κάποια αγωγή, κάτι τέτοιο. Το σημαντικό είναι, παιδιά, πριν το μπάρκο, πριν από κάθε μπάρκο βασικά, οδοντίατρο. Πηγαίνετε οδοντίατρο για καθαρισμό, για έλεγχο, γιατί αν σε πιάσει μέσα στο καράβι πονόδοντος, την πάτησες. Δηλαδή, τι θα κάνεις? Άντε να πάρεις κάποιο χάπι, ας πούμε, για το πονόδοντο. Αλλά άμα είσαι μακριά, δηλαδή άμα είσαι σε μεγάλο βαπόρι και κάνεις
20 μέρες ταξίδι, τι θα κάνεις με πονόδοντο, είναι μεγάλο θέμα γιατί μπορεί να πας. Δηλαδή και στο λιμάνι που είναι να πας, να μην επιτρέπεται να βγεις έξω, κατάλαβες. Άμα είναι καμιά περίεργη χώρα και τέτοια, άντε και να επιτρέπεται. Είσαι τώρα καμιά Αφρική. Πού θα πας τώρα, εκεί είσαι οδοντίατρος στην Αφρική, έχετε για βρυσούλες. Οπότε, από θέμα το ιατρικό, οδοντίατρο οπωσδήποτε πριν τον πάρκο και οι εξετάσεις που σας κάνει κάθε εταιρεία, έχεις μία ιδέα το τι γίνεται. Αλλά μην αγχώνεστε γενικά, εντάξει, μην αγχώνεστε. Το άλλο που με ρωτάτε αρκετοί, το θέμα αν είναι κάποιος καπνιστής. Έχω δει με ρωτάτε να φέρω τσιγάρα μαζί μου. Όχι ρε παιδιά, εντάξει, κάθε εταιρεία, το κάθε καράβι έχει στο Bondi Store, έχει τσιγάρα. Εμείς ας πούμε εδώ συγκεκριμένα έχουμε Marlboro, κόκκινο και λευκό, οπότε παίρνεις από εδώ πέρα. Τώρα, εάν κάποιος κάνει τα τερέα, νομίζω τα τερέα παιδιά εξωτερικό, κάποιες χώρες τα απαγορεύουνε, δεν έχει. Οπότε δεν έχει μέσα το Bondi Store. Θα κάνεις ό,τι έχει μέσα το καράβι. Ό,τι τσιγάρα έχει μέσα το Bondi Store. Άλλες εταιρείες ξέρω έχουν και Άσος, άλλες έχουν και Καρέλια, αναλόγως. Αλλά το πιο σύνηθες είναι Marlboro. Εδώ που είμαι εγώ έχει η κούτα $20, αν θυμάμαι καλά, η μία η κούτα, οπότε παραγγέλνεις κάθε μήνα, αναλόγως το πόσο καπνίζεις, παραγγέλνεις και τις αντίστοιχες κούτες. Αυτό το θέμα του τσιγάρου. Εντάξει, μην με ρωτήσετε για ηλεκτρονικά τσιγάρα και τέτοια, δηλαδή υγρά αντιστάσεις. Ξεχάστε το, δεν υπάρχει μέσα στο καράβι. Και κόφτε το να πάει στην ευχή. Εγώ το έχω κόψει και ηρέμησα. Είπα να κάνω και το βιντεάκι έξω, γιατί έχει έτσι ωραία μέρα και βαριόμουν στην καμπίνα. Και κοίτα, δεν είναι ωραία. Λοιπόν, πάμε επόμενη ερώτηση. Κάποιος με είχε ρωτήσει άμα πάνω στη γέφυρα έχει ναύτη. Ναι, εδώ που είμαι εγώ, πάλι το διευκρινίζω, γιατί κάθε εταιρεία, παιδιά, έχει το δικό της σύστημα, εντάξει. Εδώ που είμαι εγώ, έχουμε ναύτη στη γέφυρα και πρωί και βράδυ. Δηλαδή και τις 8 ώρες της βάρδιας. Σε όλες τις βάρδιες υπάρχει ναύτη στη γέφυρα. Πρωί και βράδυ. Και εννοείται σε approach και τέτοια διπλές βάρδιες ή τριπλές βάρδιες σε ανάλογη κατάσταση. Οπότε ναι, υπάρχει ναύτη στη βάρδια. Κάτι άλλο τώρα που με έχει ρωτήσει πάλι έτσι αρκετοί δόκιμοι, αν χρειάζεται να ξέρεις από υπολογιστές. Παιδιά, είναι απαραίτητο. Δηλαδή, Excelάκι είναι απαραίτητο, Word, ok, κυρίως Excel πρέπει να το γνωρίζετε. Τουλάχιστον τα βασικά, δεν σου λέω τώρα εγώ δεν σου λέω να είσαι top, να μπορείς να το χρησιμοποιήσεις και εννοείται αγγλικά, εννοείται. Δηλαδή ταξιδεύεις εξωτερικό. Είναι αυτονόητο ότι πρέπει να γνωρίζεις αγγλικά. Τουλάχιστον και εκεί να μπορείς να συνεννοηθείς. Ή θες να διαβάσεις επειδή με ένα manual, ένα κάτι. Πρέπει να καταλαβαίνεις τι διαβάζεις. Οπότε ναι, αγγλικά και υπολογιστές, απαραίτητο. Τουλάχιστον για τους αξιωματικούς της γέφυρας. Δηλαδή, εννοείται πρέπει να γνωρίζεις, ναι. Τώρα παιδιά ήρθα μέσα γιατί έξω είχε ζέστη, αλλά νομίζω τώρα τρέμει λίγο η οθόνη. Κουνάει. Δεν κοιμήθηκα χθες το βράδυ, κούναγε περίεργα, πέφταν και πράγματα, άκουγε θόρυβο και τέτοια και δεν έχω κοιμηθεί και κοιμάμαι όρθιος. Λοιπόν, πάμε στην επόμενη ερώτηση, η οποία είναι για τους δοκίμους, το τι να πάρουν στο πρώτο μπάρκο. Έχω πει κάποια πραγματάκια και στο προηγούμενο, στο part 1 που είχα κάνει, αλλά πάμε να ξαναπούμε. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε με το βασικό, ότι το εισιτήριο, το αεροπορικό εισιτήριο του ναυτικού είναι 40 κιλά να πάρει μαζί του. Αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει να πάρεις 40 κιλά μαζί σου. Okay. Αλλά το εισιτήριο, να ξέρεις, είναι 40 κιλά. Συνεπάγεται 2 βαλίτσες, δηλαδή 2 βαλίτσες είναι μέσα στο εισιτήριο. Μπορεί να έχεις και το backpack και τσάντα laptop. Είναι μέσα στο εισιτήριο τώρα αυτά.
Τώρα θα μου πεις, πρέπει να πάρω 2 βαλίτσες. Επειδή εγώ την έχω πατήσει μια φορά, πήγα να φύγω με μία βαλίτσα, όχι με 40 κιλά, ήμουνα κοντά 28, κάτι τέτοιο. Και πάω στο γκισέ να κάνω το check-in και μου λέει θέλω 2 βαλίτσες. Και είχε ο συνάδελφος, είχε πάρει έξτρα ένα σακουβαλιάζ, είχε βάλει μέσα 2 πραγματάκια και έβαλα τα πράγματά του εκεί και μοίρασα το εισιτήριο δηλαδή για τις 2 βαλίτσες. Οπότε, ναι, να έχετε μαζί σας 2 βαλίτσες, μοιράστε τα πράγματα, δεν είναι ανάγκη, το ξαναλέω, να είναι 40 κιλά, πάρτε τα απαραίτητα ρε παιδί μου, απλά σπάστε τα σε 2 βαλίτσες. Και θα μου πεις τώρα τι να πάρω. Λοιπόν, σαμπουάν και τέτοια, σαμπουάν, αφρόλουτρο, οδοντόκρεμες, οδοντόβουρτσες, μπατονέτες, αποσμητικά. Τα είδη ρε παιδί μου έτσι πρώτης ανάγκης, καταλαβαίνεις τι εννοώ. Υπολόγισε τα αυτά, εγώ τα παίρνω για εξάμηνο. Δηλαδή υπολογίζω ότι πόσους μήνες θα κάτσω, τόσο. Έχω δει μετά από τόσα μπάρκα τι κατανάλωση έχω, οπότε πριν φύγω τα παίρνω για 6 μήνες και έχω το κεφάλι μου ήσυχο. Γιατί δεν έχουμε στο καράβι Bondi Store που να σου παρέχει αυτά τα πράγματα. Και γιατί δεν ξέρω άμα θα μπορέσω να βγω σε κάποιο λιμάνι να προμηθευτώ. Οπότε για να είμαι ήρεμος τα παίρνω εγώ για 6 μήνες σερί και είμαι εντάξει. Οπότε δες το, κρίνω εσύ για πόσο διάστημα θα πάρεις μαζί σου πράγματα να έχεις. Τουλάχιστον άμα δεν θες να φορτωθείς πολύ, πάρε για τα μισά του μπάρκου, δηλαδή πάρε για 1 τρίμηνο να έχεις και από εκεί και πέρα μπορεί κάπου να πας σε κάποιο λιμάνι να πάρεις, να κάνετε κάποια private παραγγελία από κάποιον ατζέντη, θα βρεθεί λύση, μην αγχώνεσαι. Για τις γυναίκες που είναι να μπαρκάρετε, πάρτε μαζί σας για τα γυναικολογικά σας, εσείς ξέρετε ποσότητες και τέτοια, γιατί δεν έχει κάπου εδώ να πάρεις, οπότε πάρτε τα μαζί σας. Άμα είναι κάποια γυναίκα συνάδελφος που το βλέπει, μπορεί να γράψει ένα comment σχετικά με αυτό, εάν θέλει, για να λύσει και την απορία σε κοπέλες που είναι πρώτο εκπαιδευτικό να φύγουν, να έχουν έτσι μια ιδέα περί αυτού το τι παίζει ή τι κάνετε εσείς ας πούμε στον μπάρκο σας, παιδί μου, σχετικά με αυτό, άμα θέλετε. Οπότε πάρτε αυτά, μετά από θέμα ρουχισμού, πάρτε χειμωνιάτικα και καλοκαιρινά. Εγώ πιο πολύ παίρνω καλοκαιρινά, δηλαδή πολλά κοντομάνικα. Από χειμωνιάτικα παίρνω 3 ζακέτες και 2 φούτερ και ένα μπουφάν. Αυτό. Κυρίως παίρνω καλοκαιρινά. Γιατί μέσα στο καράβι, η θερμοκρασία δηλαδή μέσα στο ακομοδέσιο είναι εντάξει. Έχει το air condition, θα έχει ή ζέστη ή κρύο, αναλόγως που ταξιδεύει το καράβι. Και εκτός από αυτό τώρα, τα δοκίμια που είναι να φεύγουν τώρα καλοκαίρι, οπότε θα προλάβετε καλοκαίρι και λίγο να σας φάει χειμώνας. Ναι, μην φορτωθείτε με πολύ χειμωνιάτικο, δεν είναι ανάγκη. Εγώ κυρίως παίρνω στο καράβι, δηλαδή στη γέφυρα φορά φόρμες, κινούμε μέσα στο καράβι με φόρμες και παίρνω και 2 τζιν. Έτσι για άμα πάω καμιά βολτούλα έξω, για άμα έχουμε κανένα τραπέζι, Πάσχα, Χριστούγεννα, καμιά γιορτή, καμία αργία, ξέρεις που μαζευόμαστε όλοι και τρώμε, να βάλω με το τζινάκι μου, κάποιο t-shirt ή κάποιο πουκάμισο λίγο πιο καλό, για εμένα, όχι θα με δει κάποιος. Και αυτό, εκτός άμα βγεις κάποια βόλτα, να βγεις λίγο πιο άνθρωπος, παιδί μου, έξω. Οπότε αυτό και από θέμα ρούχα, σαμπουάν και τέτοια τα είπαμε, τα ρούχα τα είπαμε. Τι άλλο να πάρεις, σκέφτομαι εγώ τι θα έπαιρνα σαν πρώτο μπάρκο, κατάλαβες. Λάπτοπ, κατέβασε και ταινίες, τραγούδια, να έχεις φορτωμένο στο λάπτοπ, να περνάς το χρόνο σου. Και ό,τι άλλο θεωρείς ότι χρειάζεσαι, εσύ. Αυτό, μην πάρεις πολλά πράγματα, θα σου είναι άχρηστα, θα κουβαλάς χωρίς λόγο, γιατί και εγώ στο πρώτο μπάρκο είχα πάρει το μισό σπίτι. Και τα πιο πολλά τα γύρισα πίσω χωρίς να τα έχω χρησιμοποιήσει καθόλου. Τώρα πάρε και σημειώσεις ό,τι έχεις από τη σχολή, κάτι έτσι που σε βοηθάει, κάποιο δελτακάς, κάτι σε ναυτιλία, πάρ' τα μαζί σου. Θα σου χρειαστούν,
Αυτά. Δεν μου έρχεται τώρα κάτι άλλο να πάρεις. Άμα είναι κάποιος θέλει να ας γράψει ένα comment, κάτι να συμπληρώσει, άμα κάτι μου ξεφεύγει εμένα. Αυτά τώρα με το θέμα του δοκίμου ή κάποιο ατόμο που πάει πρώτη φορά να μπει σε καράβι. Διευκρινίζω, εξωτερικό έτσι, γιατί άμα είσαι Ελλάδα, άμα είσαι σε κάποιο ποστάλι εκτοπλοεία, έχεις τη δυνατότητα να βγεις, να πας σε ένα μάρκετ, να πάρεις πραγματάκια ή να σου στείλουν από το σπίτι σου. Ή άμα είσαι σε κάποιο δεξαμενόπλοιο φορτηγό που κάνει πλούς εσωτερικού, ταξιδεύει Ελλάδα, από νησί σε νησί, πάλι έχεις τη δυνατότητα να βγεις στο νησί που πας, να τα ψωνίσεις. Οπότε αυτό είναι καθαρά για θέμα ότι κοίτα, ταξιδεύεις εξωτερικό, να το διευκρινίσω. Εντάξει, τώρα κάτι άλλο που με ρωτάτε, πόσα άτομα είναι το πλήρωμα και τέτοια. Παιδιά, αυτό είναι ανάλογα σε τι καράβι θα πας. Εμείς εδώ τώρα συγκεκριμένα είμαστε 22 άτομα. Εθνικότητες έχουμε Φιλιππινέζους και Έλληνες, αυτές οι δύο είμαστε. Άλλες εταιρείες έχει mix πλήρωμα, έχει Έλληνες, Φιλιππινέζους, Ουκρανούς, Ρώσους, ανάλογα την κάθε εταιρεία. Και παραπάνω άτομα, είναι αναλόγως το πλοίο, οπότε αυτό. Συγκεκριμένα εμείς εδώ είμαστε 22 άτομα. Τι άλλο, είχα δει έτσι αρκετούς τους απασχολούσε το φαγητό. Το φαγητό τα έχω εξηγήσει σε βίντεο τι ώρες τρώμε. Είναι 12 το μεσημέρι και 5 το απόγευμα, κυρίως τα γεύματα. Τώρα, αν κάποιος είναι φαγανό παιδί και θέλει μεγαλύτερη μερίδα, μπορεί να πει στο μάγειρα βάλω μου κι άλλο. Θα του βάλει. Ή άμα ας πούμε έχει κάποιες ανησυχίες, κάποιες λιγούρες το βράδυ, έχει στο ψυγείο ας πούμε να φτιάξει κάποιο τόστ, έχει αλαντικά, τυριά, γιαούρτι, φρούτα, έχει τέτοια πράγματα, να πεις ότι κοίτα κάτι θα φάω. Έχει noodles, έχει δημητριακά, δηλαδή νηστικός, παιδί μου, δεν θα μείνεις. Συν ότι πάντα κάτι μένει από το πρωινό και το βραδινό, το οποίο στο βγάζει στο μπουφέ, όχι στο μπουφέ, στο πάσο, για να το φας το βράδυ άμα θέλεις. Οπότε είσαι καλυμμένος με το φαγητό, δηλαδή και πολύ να τρως, είσαι καλυμμένος. Τώρα, άμα τύχει κακός μάγειρας, εκεί είναι λίγο μπλέξιμο φάση, θα επιβιώσεις. Εντάξει, κάτι θα βρεις να φας. Τώρα γι' αυτό είναι ανάλογο την εταιρεία, παιδιά, ανάλογο στην τροφοδοσία που έχει κάθε εταιρεία. Σημαντικό είναι αυτό, το τι τροφοδοσία, τι budget έχει θέσει κάθε εταιρεία, τι διαχείριση κάνει ο μάγειρας, σημαντικό και αυτό, να ξέρει από διαχείριση, αλλά νηστικός δεν θα μείνεις, δηλαδή κάτι θα βρεις να φας. Εντάξει, τώρα κάτι άλλο που γράψανε για ερώτηση, ας πούμε, το πώς να συμπεριφέρεται ο δόκιμος και ο αξιωματικός στο μεταξύ τους και τέτοια. Παιδιά, αυτό δεν είναι τώρα ερώτηση, δεν ξέρω πώς να συμπεριφέρεσαι, κανονικά δηλαδή, πώς πρέπει να συμπεριφέρεσαι. Τη δουλίτσα σου, όμορφα και ωραία, τυπικός, κοίτα να μάθεις αυτά που είναι να μάθεις για εσένα πρώτα και μετά, ας πούμε, για τους άλλους. Άμα θες να δείξεις ότι έχεις παραπάνω γνώση και τέτοια, οκ, κάντο. Αλλά αυτό, τη δουλίτσα σου, τυπικός, ευγενικός και όλα καλά, δεν θα έχεις κανένα πρόβλημα. Αυτό ήταν το part 2. Δεν μου έρχεται τώρα κάτι άλλο, νομίζω έχω απαντήσει τα πιο έτσι καυτά θέματα που ανησυχούν. Άμα κάτι έχω ξεχάσει ή άμα κάτι θέλετε να ρωτήσετε, γράψτε. Μήπως κάνουμε και part 3. Νομίζω σας κάλυψα όμως, δεν μου έρχεται κάτι άλλο. Ελπίζω να σας κάλυψα και να σας λύθηκαν έτσι απορίες. Οπότε, τι ωραία μέρα που έχει. Χαιρετώ, καλή συνέχεια, ευχαριστώ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο και τα λέμε σε επόμενο. Αντίος.